Καλησπέρα αγαπητοί φίλοι του αεραστεχνικού μπάσκετ από το γήπεδο του ΒΑΟ. Είμαστε έτοιμοι για μία ακόμα ζωντανή μετάδοση. Είναι ο ημιτελικός του κυπέλλου αντρών της ΕΚΑΣΤ μεταξύ της ομάδας του ΒΑΟ και του Κεραυνού Αγίου Παύλου. Ένα νοκάουτ παιχνίδι με τον νικητή να αποκρίνεται στο μεγάλο τελικό, ο οποίος δεν ξέρουμε ακόμα πότε θα γίνει, και θα αντιμετωπίσει τον νικητή του αγώνα Χαλκιδόνα Πειραματικό, που στο τρίτο δεκάλεπτο το σκορ είναι 54-56. Να πούμε ότι η χορηγή της μετάδοσης είναι το κάμπ του ΒΑΟ, το οποίο αρχίζει τον επόμενο μήνα, και τα οπτικά Αγγελόπουλος, και θα έρθουμε σε περίπου 2 λεπτά για το τζάμπολ του αγώνα. Όλα είναι έτοιμα για την έναρξη του αγώνα λοιπόν στο κλειστό του ΒΑΟ. Να πούμε ότι οι γηπεδούχοι κατεβαίνουν στην αρχική πεντάδα με τον Καραγιαννίδη, τον Λεπτοκαρίδη, τον Χατζηνικολάου, τον Γαλανίδη και τον Χολέβα. Ο Κεραυνός Αγίου Παύλου θα παίξει με τους Μόσκου Βαλαβανίδη, Αγγελόπουλο, Μαυροματίδη και Βουνάκη. Η πρώτη επίθεση είναι για την ομάδα του ΒΑΟ με τον Γαλανίδη τώρα. Γαλανίδης βρίσκει τον Χολέβα, ο οποίος κόβεται εντυπωσιακά από τον Βαλαβανίδη, και κερδίζει όμως το αμυντικό rebound προς τριμή. Ο Αγγελόπουλος κατεβάζει την μπάλα για τον Κεραυνό Αγίου Παύλου στην πρώτη επίθεση των φιλοξενουμένων. Αγγελόπουλος, Βαλαβανίδης για 3. Είναι εύστοχος. Προβάδισμα 3 πόντων στον Κεραυνό. 0-3. Γαλανίδης. Ο Λεπτοκαρίδης τώρα. Γαλανίδης προσπαθεί να πατήσει στο τρίποντο του Βαλαβανίδη και τα καταφέρνει. 3-3 το σκορ, με 2 εύστοχα τρίποντα, ένα από κάθε ομάδα. Ο Αγγελόπουλος, νέα επίθεση του Κεραυνού Αγίου Παύλου, ο οποίος, να υπενθυμίσουμε ότι ανέβηκε από τη Β' κατηγορία αντρών στην Α. Βαλαβανίδης. Έχει χτυπήσει ο Γαλανίδης, σταματάει το παιχνίδι. Τελικά δεν είναι κάτι ενισχυτικό, ευτυχώς. Η μπάλα θα είναι στον Κεραυνό Αγίου Παύλου για 13 δευτερόλεπτα, όσα απομένουν για την επόμενη επίθεση. Βαλαβανίδης. Κλείνεται εκεί πέρα, καθώς είχε την πίεση των αντιπάλων του. Έτσι η μπάλα καταλήγει στο ΒΑΟ, που έχει δικαίωμα για την επόμενη επίθεση, με τον Χατζηνικολάου τώρα και τον Γαλανίδη. Γαλανίδης παίρνει μόνο στην προσπάθεια, αστοχή, rebound. Η μπάλα είναι τελικά για τον Κεραυνό, όπως έχουν οι διαιτητές. Διαμαρτύρονται από τον πάγκο του ΒΑΟ. Ο Αγγελόπουλος για τον Κεραυνό Αγίου Παύλου.
οργανώνει το παιχνίδι. Με αντίπαλο τον Λεπτοκαρίδη. Βαλαβανίδης. Μόσχου. Μαυροματίδης για τον Μόσχου που κάνει τρίποντο με το τέλος της επίθεσης. Φυσικά δεν καταφέρει να ευστοχίσει καθώς δεν ήταν το καλύτερο. Και ο Βάος σε νέα επίθεση τώρα. Με το Χολέβα που κερδίζει το φάουλ. Και θα πάει στη γραμμή των βολών. Ο έμπειρος Χολέβας με θητεία σε αρκετές ομάδες εθνικών κατηγοριών. Είναι στη γραμμή των βολών. Και είναι εύστοχος στην πρώτη. Δίνει προβάδισμα 1 πόντου στους γηπεδούχους. Μέσα και η δεύτερη 5-3. Ο Βάο προηγείται με 2. Αγγελόπουλος για τον Κεραυνό. Μαυροματίδης, Μόσχου, Βαλαβανίδης. Έχει πάνω του το Χολέβα. Αστοχή rebound από τους παίκτες του Βάου με τον Χατζηνικολάου. Λεπτοκαρίδης βρίσκει το Χολέβα. Παίρνει ιστορική, δεν καταφέρνει να πετύχει το καλάθι όμως. Υπό την πίεση ο Βαλαβανίδη έδωσε στον συμπαίχτη του τον Λεπτοκαρίδη που αστόχησε στους τριών πόντων. Μαυροματίδης για τον Κεραυνό. Βουνάκης, Αγγελόπουλος. Είναι εύστοχος. Ισοφαρίζει το σκορ σε 5-5. 3 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα μετά την έναρξη της πρώτης περίοδου. Καραγιαννίδης για 3. Είναι άστοχος rebound από τον Αγγελόπουλο. Μαυροματίδης ευστοχή σε νέο τρίποντο. 5-8. Μπροστά ο Κεραυνός με 3. Και ο Βυζαντινός με τον Χατζηνικολάου που είναι αμαρκάριστος αλλά δεν καταφέρνει να πετύχει το καλάθι και προσπαθεί να τρέξει ο Βουνάκης για τον Κεραυνό. Τελικά θα γίνει οργανωμένα η επίθεση με τον Αγγελόπουλο. Μόσχου. Μόσχου για τον Βαλαβανίδη που βρίσκει πολύ όμορφα τον Μαυροματίδη, ο οποίος με την παρέμβαση των παιχτών του Βάου χάνει την μπάλα. 3 δεύτερα απομένουν για την ολοκλήρωση της επίθεσης του Κεραυνού. Ο Βαλαβανίδης θα κάνει αμέσως το σουτ. Χτυπάει την μπάλα και τελικά ολοκληρώνεται η επίθεση με την μπάλα στα χέρια των παιχτών του Κεραυνού. Παραμένει το 5-8. Προβάδισμα 3 πόντων για τους φιλοξενούμενους. Λεπτοκαρίδης, Γαλανίδης, Χολέβας που βγαίνει έξω να πάρει την μπάλα. Πάλι Λεπτοκαρίδης. Χάνει την μπάλα, την κερδίζει όμως πάλι. Έβασε στον Καραγιαννίδη, ο οποίος δεν καταφέρει να πετύχει το καλάθι, κέρδισε όμως το φάουλ. Δικαίωμα για βολές στον ψηλό του Βάου, που σήμερα έμαθε ότι ανεβαίνει στη γάμα εθνική, καθώς είναι ο τρίτος της ΕΚΑΣ, το πρώτος επιλαχών της Α κατηγορίας, και με την αναδιάρθρωση που έγινε στη Β εθνική, καθώς έγιναν 2 όμιλοι των 16 ομάδων, ανεβαίνει στην γάμα εθνική ομάδα του Βάου, η ιστορική ομάδα του Βάου μετά από πολλά χρόνια. Ο πρώτη βολή, πρώτος πόντος για τον Καραγιαννίδη. 6-8. Αγγελόπουλος κρατάει την μπάλα, καθώς έγινε το λάθος. Η μπάλα είναι και πάλι για το Βυζαντινό, που θα επαναφέρει με το Λεπτοκαρίδη. Χολέβας,
Βρίσκει όμορφα το Καραγιαννίδη που πετυχαίνει το καλάθι, καθώς έκανε πολύ ωραία προσποίηση στον Βαλαβανίδη. 8-8, ισοπαλία. 4:48 για το τέλος της πρώτης περίοδου. Χάνουν την μπάλα οι παίκτες του Κεραυνού. Ο Χολέβας για το ΒΑΟ. Παίρνει μόνο στην προσπάθεια και δίνει προβάδισμα με 18 στο Βυζαντινό που έχει ένα σερί 5-0. Αγγελόπουλος για 2. Αστοχή rebound από τον Χατζηνικολάου. Λεπτοκαρίδης, Χολέβας. Χατζηνικολάου, Χολέβας για 3. Θα κάνει το σουτ. Αστοχή. Rebound ο Αγγελόπουλος και τρέχει. Κερδίζει το φάουλ από τον Χατζηνικολάου. 2 αλλαγές για τον Ρούλη Αλμπάνη, τον προπονητή του Κεραυνού, που αποσύρει τον Βαλαβανίδη και τον Βουνάκη και στη θέση του περνάει το Μάκη, τον Παπαδόπουλο και τον Λάπα. Γιάννης Λάπας, γνωστός από τη θητεία του σε πολλές ομάδες Α1, μεταξύ αυτών ο Άρης με μεγάλη καριέρα, πολύ έμπειρος παίκτης, αγωνίζεται στη β' τοπική κατηγορία της ΕΚΑΣ. Ο Μαυροματίδης αστοχή, κερδίζει το rebound το Μόσκου όμως, που δίνει ξανά στο Μαυροματίδη που αστοχή και πάλι. Και ο Βάο με το Χολέβα σε νέα επίθεση. Λεπτοκαρίδης, κρατάει. Έχει τον Αγγελόπουλο μπροστά του. Πετυχαίνει τους πρώτους τους πόντους και δίνει προβάδισμα με 4 πόντους στο Βάο. 12-8. 3:30 για τη λήξη της πρώτης περίοδου του αγώνα που παρακολουθούμε από το κλειστό δημαστήριο του ΒΑΟ, και είναι προσφορά του ΒΑΟ Camp που θα αρχίσει τον επόμενο μήνα και των οπτικών Αγγελόπουλου. Γαλανίδης. Λεπτοκαρίδης για 3, αστοχή, rebound από το Μόσκου που κατεβάζει και την μπάλα. Κλέβει με φάουλ όπως είναι οι διαιτητές ο Χατζηνικολάου και time out από το Ρούλη Αλμπάνη, που βλέπει ότι η ομάδα του δεν έχει καταφέρει να πετύχει καλά εδώ και αρκετή ώρα, σε 1 λεπτό περίπου και πάλι στο κλειστό του ΒΑΟ. Ξανά στο κλειστό του ΒΑΟ, με το Βυζαντινό να προηγείται με 12-8, 2:50 πριν τη λήξη της πρώτης περίοδου, και να πούμε ότι η ομάδα που θα αντιμετωπίσει ο νικητής στο μεγάλο τελικό είναι η Χαλκιδόνα, η οποία επικράτησε με 84-77 του πειραματικού στην έδρα της. Αγγελόπουλος κόβεται εντυπωσιακά από το Καραγιαννίδη, ο Μαυροματίδης, και ο παίκτης του ΒΑΟ πετυχαίνει ακόμα ένα καλάθι. 14-8, προβάδισμα 6 πόντων στους γηπεδούχους. Αγγελόπουλος, Λάπας, κλέβει πολύ όμορφα ο Λεπτοκαρίδης και κερδίζει φάουλ από το Λάπα.
Ο Κεραυνός μετά τον αρχικό 5-8 έχει δεχτεί ένα σερί 9-0 από τους γηπεδούχους. Να πούμε ότι το τελικό σκορ δεν ήταν αυτό που αναφέραμε, καθώς είχαμε λάθος ενημέρωση από τον απεσταλμένο μας εκεί. Το σκορ είναι 86-77, ενώ ο Γαλανίδης πετυχαίνει ένα τρίποντο. Η Χαλκιδόνα δηλαδή επικράτησε με διαφορά 9 πόντων του πειραματικού και είναι η ομάδα που θα παίξει το μεγάλο τελικό με τον νικητή του σημερινού αγώνα. 17-8 για το ΒΑΟ, προβάδος με 9 πόντων. Μόσκου. Μάκης Παπαδόπουλος δεν καταφέρνει να πετύχει το καλάθι. Η μπάλα και πάλι στο ΒΑΟ με το Λεπτοκαρίδη. Γαλανίδης, Χολέβας, Χατζηνικολάου. Ο Γαλανίδης βρίσκει το Χολέβα που αστοχεί. Παπαδόπουλος ο rebound και Μόσκου για το Κεραυνό. Βαλαβανίδης, Μόσκου για 3, άστοχος. Rebound από το Βαλαβανίδη. Και κατευθείαν πετυχαίνει το καλάθι ο έμπειρος παίκτης του Κεραυνού που δίνει προβάδισμα μετά από αρκετή ώρα, που σημειώνει καλάθι για την ομάδα του μετά από αρκετή ώρα. 17-10. Να πούμε ότι τον αγώνα παρακολουθεί ακόμη μια μεγάλη δόξα του ελληνικού μπάσκετ, ο Γιώργος ο Παλογιάννης, ο οποίος είναι προπονητής στον Αστέρα Σύνδου. Λάπας για το Βαλαβανίδη για 3. Αστοχή rebound από το Χολέβα που τρέχει. Αστοχή στο σουτ που επιχείρησε και η μπάλα είναι για τον Κεραυνό, καθώς πατάει γραμμή όπως λένε οι διαιτητές. Απομένουν 40 δευτερόλεπτα την ολοκλήρωση της πρώτης περίοδου. 17-10 για τον ΒΑΟ. Αγγελόπουλος για τον Μόσχου που παίρνει μόνο στην προσπάθεια, πετυχαίνει τους πρώτους τους πόντους και ριβίζει και το φάουλ. 17-12 και δικαίωμα για μια βολή στον παίχτη του Κεραυνού Αγίου Παύλου. ΒΑΟ Basketball Club και οπτικά Αγγελόπουλος η χορηγία της μετάβασης. Ο Μόσχου στη γραμμή. Ευστοχή και στη βολή. 17-13. 32 δεύτερα ακόμα για την πρώτη περίοδο. Λεπτοκαρίδης για το ΒΑΟ. Αλλάζει με τον Χολέβα και κάνει επιθετικό φάουλ. Πολύ έξυπνα ο Αγγελόπουλος κατάφερε να κερδίσει το φάουλ και έτσι ο Κεραυνός θα είναι αυτός που θα έχει το δικαίωμα για νέα επίθεση. Βαλαβανίδης στην επαναφορά, πρέπει να σκουμπιστεί λίγο το παρκέ καθώς έπεσε ένας παίχτης πριν. Ο Αγγελόπουλος τώρα για τον Κεραυνό Αγίου Παύλου. Θα ολοκληρώσει την επίθεση, θα περιμένει να εξαντλήσει τον χρόνο που έχει δικαίωμα να κάνει την επίθεση. Ο Λάπας χάνει την μπάλα με την παρέμβαση του Γαλανίδη και ο ΒΑΟ με το Λεπτοκαρίδη για 3 είναι άστοχος. Έτσι η πρώτη περίοδος ολοκληρώνεται με 17-13 που οβάβησε με 4 πόντους για τον ΒΑΟ. Σε λίγο και πάλι μαζί από το κλειστό του ΒΑΟ.
Ξανά στο κλειστό κουβάω για την έναρξη της δεύτερης περίοδου του αγώνα μεταξύ του ΒΑΟ και του Κεραυνού Αγίου Παύλου για το κύπελο αντρών της ΕΚΑΣΤ. Ο ΒΑΟ προηγείται με 17-13 και ο Αγγελόπουλος δίνει τώρα στο Λάπα για την πρώτη επίθεση της δεύτερης περίοδου του Κεραυνού Αγίου Παύλου. Παπαδόπουλος. Πολύ όμορφη ενέργεια από τον έμπειρο παίχτη του Κεραυνού, αλλά δεν καταφέρει να πετύχει το καλάθι. Η μπάλα όμως είναι και πάλι στον Κεραυνό με τον Μόσκου. Βαλαβανίδης. Παίρνει πλάτη με τον Καραγιαννίδη αντίπαλο, πετυχαίνει το καλάθι. 7 η προσωπική πόντη του και ο ΒΑΟ μειώνει στους 2. 17-15. Λεπτοκαρίδης. Δεν βρίσκει το Καραγιαννίδη και ο Λάπας, πολύ έξυπνο, βρίσκει τον Χουμπόσκο και αυτός τον Παπαδόπουλο. 17-17. Ισοφαρίζει ο Κεραυνός. Ένα λεπτό μετά την έναρξη της πρώτης περίοδου, της δεύτερης περίοδου, με σερί 4-0, η ομάδα του Αγίου Παύλου ισοφαρίζει το σκορ. Γαλανίδης παίρνει το φάουλ από το Μόσκου. Η μπάλα πέρασε για το Βυζαντινό. Με το Γαλανίδη στην επαναφορά. Θεοδόρου. Λεπτοκαρίδης για 3. Αστοχή rebound από το Μόσχο για τον Κεραυνό Αγίου Παύλου, που φεύγει μόνος του και παίρνει το φάουλ από τον Γαλανίδη, που σταματάει την επίθεση, τη γρήγορη επίθεση που θα επιχειρούσαν οι φιλοξενούμενοι. 17-17. 8 και 39 για την ανάπαυλα του μεγάλου αγώνα του ημιτελικού για το κύπελλο αντρών της ΕΚΑΣ μεταξύ του ΒΑΟ και του Κεραυνού Αγίου Παύλου, που προσφέρουν οι εταιρείες Οπτικά Αγγελόπουλος και ΒΑΟ Basketball Camp, το οποίο θα διεξαχθεί από 22 έως 26 Ιουνίου στο κλειστό γυμναστήριο που γίνεται σήμερα ο αγώνας. Αγγελόπουλος, Λάπας, Μόσκου για 2, όχι, τελικά δίνει στο Βαλαβανίδη, που κόβεται με την παρέμβαση του Καραγιαννίδη. Λεπτοκαρίδης, Χολέβας τώρα, με 2 πάνω του δίνει στο Θεοδόρου. Γαλανίδης για 3. Αστοχή rebound από το Μόσκου. Πολύ όμορφος ο συνδυασμός των παιχτών του Κεραυνού, αλλά ο Λάπας δεν καταφέρει να πετύχει το καλάθι. Έτσι ο ΒΑΟ έχει νέα επίθεση. Και ο Παπαδόπουλος ο Μάκης ξαναβίνει προβάδισμα μετά από αρκετή ώρα στον Κεραυνό. 17-19. Με ένα εντυπωσιακό σερί αυτή τη φορά από το μηδέν του Κεραυνού. 11-0 στα τελευταία λεπτά. Θεοδόρου για 3 και πάλι άστοχος. Rebound τελικά από το Γαλανίδη, που αστοχεί και αυτός και μαζεύει ο Παπαδόπουλος στο rebound. Κατεβάζει και την μπάλα. Τελικά τραυματίζεται, αλλά κρατάει την μπάλα. Φάουλ που δίνει ο κύριος Σιταρίδης πάνω του Χολέβα πάνω στο Μόσχου. Ο Μάκης Παπαδόπουλος είναι ξαπλωμένος στο πακέ. Τελικά δεν έχει κάτι ανησυχητικό. Θα αντικατασταθεί όμως, όπως φαίνεται, από το Μαυροματίδη. Και ο Μόσκος στη γραμμή των βολών, που δίνει δικαίωμα, αν ευστοχίσει ο παίκτης του Κεραυνού, να ανεβάσει κι άλλη τη διαφορά υπέρ της ομάδας του. Αστοχίσει την πρώτη όμως. Έτσι παραμένει το 17-19. Δικαίωμα και για δεύτερη βολή.
Είναι εύστοχος. 17-20. Προβάδισμα 3 πόντων για τους φιλοξενούμενους. Που θα έχουν και άλλη επίθεση, καθώς οι παίκτες του ΒΑΟ δεν καταφέρουν να συνδυαστούν καλά μεταξύ τους. Μόσχου. Ο Λάπας τελικά για 3. Είναι εύστοχος. Η πρώτη πόντη του παίκτη του Κεραυνού. Προβάδισμα 17-23. 6 πόντων για την ομάδα του Αγίου Παύλου. Time out από το ΒΑΟ. Σε λίγο και πάλι μαζί στο κλειστό των Σικαιών. Ξανά στο κλειστό του ΒΑΟ, 6 και 30 για τη λήξη της δεύτερης περίοδου. Ο Κεραυνός Αγίου Παύλη με εντυπωσιακό σερί 15-0 προηγείται με 17-23 του ΒΑΟ. Ο Γαλανίδης σε νέα επίθεση του γηπεδούχου Σχολέβας βρίσκει πολύ όμορφα το Καραγιαννίδη, που μετά από αρκετή ώρα πετυχαίνει καλάθι για το ΒΑΟ. 19-23. Βουνάκης. Μόσχου για 3 άστοχος. Θεοδόρου, Χατζηνικολάου και Χολέβας. Ευστοχή στο σούτ που επιχείρησε. Η διαφορά και πάλι στο καλάθι. 21-23. Ο Κεραυνός σε νέα επίθεση με τον Μόσχου. Βουνάκης. Βαλαβανίδης. Κλέβει προς τριμήν ο Γαλανίδης και ο φάουλ του Θεοδόρου στον έμπειρα παίχτη του Κεραυνού με φυτίλα στον ΠΑΟΚ, ενώ βλέπουμε στο κήπεδο και τον πρόεδρο της ΕΚΑΣ τον Σάββατο Λόρτα. Ο Βαλαβανίδης είναι εύστοχος στην πρώτη από τις 2 βολές που έχει δικαίωμα να επιχειρήσει. Μέσα και η δεύτερη, 21-25. Ο Κεραυνός ξεφεύγει πάλι με 4 και 9 προσωπικούς πόντους από τον Βαλαβανίδη. Χολέβας για το ΒΑΟ. Γαλανίδης για 3. Εύστοχος. 24-25. Τρίτο εύστοχο τρίποντο από τον παίχτη του ΒΑΟ, που φτάνει τους 9 πόντους. Και το παιχνίδι στον πόντο. Βαλαβανίδης είναι και πάλι εύστοχος. 24-27. 3 πόντους της διαφοράς για τον Κεραυνό. Γαλανίδης. Χατζηνικολάου. Θεοδόρου. Μπαίνει μόνος του. Αστοχή υπό την πίεση του Βαλαβανίδη, αλλά νέα επίθεση για το ΒΑΟ. Χατζηνικολάου. Χολέβας βρίσκει το Καραγιαννίδη, που δεν συγκρατεί την μπάλα και καταλήγει στα χέρια του Κεραυνού. Παραμένει το 24-27. 4 και 24 για τη λήξη της δεύτερης περίοδου.
Βάο Κεραυνός Αγίου Παύλου και το τελικά του κυπέλλου αντρών της ΕΚΑΣΤ. Προσφορά των εταιριών Οπτικά Αγγελόπουλος και Βάο Basketball Camp. Αγγελόπουλος, Βουνάκης. Κάνει βήματα. Υπό την πίεση του Θεοδόρου η μπάλα στους γηπεδούχους. Παραμένει το 24-27. Ο Βάου με το Χολέβα. Γαλανίδης προσποιείται για τρεις. Τελικά αυτός που θα κάνει το τρίποντο θα είναι ο Χατζηνικολάου, που δεν έχει εύστοχη κατάληξη. Έτσι ο Αγγελόπουλος τρέχει τώρα για το Βάο, για τον Κεραυνό. Γυρνάνε οι παίκτες του Βάου όμως. Ο Μόσχος εργονόμενη επίθεση. Βαλαβανίδης για τον Μαυροματίδη που χάνει την μπάλα. Αλλαγή από τον Χρήστο Κατσί. Περνάει το Λεπτοκαρίδη πάλι. Αποσύρει το Γαλανίδη. Η μπάλα για τον Βυζαντινό με το Λεπτοκαρίδη. 3 και 36 για τη λήξη της δεύτερης περίοδου. 3 οι πόντοι της διαφοράς για τον Κεραυνό Αγίου Παύλου. Θεοδόρου. Χατζηνικολάου και Χολέβας που χάνει την μπάλα και ο Αγγελόπουλος κερδίζει φάουλ. Θα ξαναπεράσουν στο παιχνίδι ο Παπαδόπουλος και ο Λάπας για τον Κεραυνό. Αποσύρονται ο Βλαβανίδης με το Βουνάκι. Τελικά είναι ο Μόσκο που αποσύρεται. 3-18 για τη λήξη της δεύτερης περίοδου. Το 24-27 για τον Άγιο Παύλο, για τον Κεραυνό παραμένει. Αγγελόπουλος. Μαυροματίδης. Χάνει την μπάλα. Και ο Βάο κερδίζει αντιαθλητικό φάουλο που δίνουν οι διαιτητές. Ο Λεπτοκαρίδης. Δεν είναι τελικά αντιαθλητικό. Διαμαρτύρονται οι παίκτες του Βάου ότι ήταν τελικά οι διαιτητές που έχουν δώσει κανονικό φάουλ. Η μπάλα έτσι είναι απ' έξω για το Βάου. Με τον Χατζηνικολάου και τον Λεπτοκαρίδη. Λεπτοκαρίδης παίρνει μόνος την προσπάθεια και είναι εύστοχος. 26-27. Στον πόντο το παιχνίδι για τον Κεραυνό. Αγγελόπουλος κερδίζει φάουλ. Δεν πετυχαίνει το καλάθι, δεν μετράει από τους διαιτητές. Το φάουλ είναι από τον Καραγιαννίδη. Είναι το δεύτερο φάουλ του παίχτη του Βάου. Ο Αγγελόπουλος είναι στη γραμμή των βολών. Είναι άστοχος στην πρώτη. Παραμένει το 26-27. Στο συν 1 ο Κεραυνός. Έξω και η δεύτερη. Rebound από τον Μαυροματίδη και τώρα τον Μαυροματίδη λέω, τον Χολέβα. Λάθος. Παπαδόπουλος κερδίζει το φάουλ, δεν πετυχαίνει το καλάθι. Το φάουλ είναι από τον Μαυροματίδη. Ο Παπαδόπουλος είναι στις βολές. ...2 και 38. Αν ευστοχίσει ο Παπαδόπουλος θα περάσει και πάλι μπροστά ο Βάου μετά από αρκετή ώρα. Παπαδόπουλος. Είναι άστοχος στην πρώτη βολή. Παραμένει το 26-27. Να θυμίσουμε και πάλι ότι ο Χαλκιδόνα ξεπέρασε το εμπόδιο του πειραματικού και πέρασε στο μεγάλο τελικό. Έξω και οι δύο βολές από τον Παπαδόπουλο.
Παραμένει το 26-27 και ο Βάο με τον Μόσκου. Αστοχή rebound από τον Καραγιαννίδη. Λεπτοκαΐδης. Χολέβας. Αλλάζει με τον Καραγιαννίδη. Και πάλι Καραγιαννίδης για 3. Είναι μέσα. Ο Βάο και πάλι μπροστά με 2 πόντους. 29-27. Ο Κεραυνός με άστοχο τρίποντο του Παπαδόπουλου. Η μπάλα όμως είναι και πάλι στους παίχτες των φιλοξενούμενων. Με το Μόσκου. Ο Λάπας είναι μόνος του, δεν το βλέπουν. Πάλι για 3 ο Παπαδόπουλος, ο Μάκης. Ευστοχή 29-30. Και πάλι μπροστά ο Κεραυνός με 1 πόντο. 1 και 18 για την ανάπαυλα. Παπαδόπουλος. Λεπτοκαρίδης. Φάουλ εκτός φάσης στο Χολέβα από τον Λάπα. Απ' έξω η μπάλα για το Βάο. Χολέβας για 2. Αστοχή. Κερδίζουν όμως οι παίκτες του Βυζαντινού και πάλι. Και δικαίωμα για νέα επίθεση με τον Χατζηνικολάου. Καραγιαννίδης για 2. Άστοχος. Rebound από το Λάπα που βρίσκει τον Μόσχο και αυτός κρατάει τελικά την μπάλα. Παπαδόπουλος κρατάει και αυτός. 14 δεύτερα ακόμα για τον Κεραυνό που προηγείται με 29-30. Παπαδόπουλος για 2 τελικά. Είναι και πάλι εύστοχος. 29-32. Στο συν 3 η ομάδα του Αγίου Παύλου. Και ο Βάος στην επίθεση με τον Λεπτοκαρίδη. Αλλάζουν με τον Καραγιαννίδη. Λεπτοκαρίδης. Για 2 τελικά ο Χατζηνικολάου airball. 10 δεύτερα. Λογικά όλα για τον Κεραυνό. 29-32. Αγγελόπουλος τρέχει. 6, 5, 4. Βρίσκει ξεμακάριστο τον Καλτσούνι που πετυχαίνει τρίποντο. Και λύγει το παιχνίδι με διαφορά 6 πόντων για την ομάδα του Κεραυνού Αγίου Παύλου. 29-35 σε 15 περίπου λεπτά και πάλι στις για το πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι.
ξανά στο κλειστό του ΒΑΟ για την τρίτη περίοδο του μεγάλου, όπως αποδεικνύεται, ημιτελικού μεταξύ της ομάδας του Βυζαντινού και του Κεραυνού Αγίου Παύλου, με έπαφλο την πρόκριση στο μεγάλο τελικό του κυπέλλου αντρών της ΕΚΑΣ. Να επιθυμίσουμε και πάλι ότι ο νικητής θα αντιμετωπίσει τη Χαλκιδόνα, η οποία επιβλήθηκε με 86-77 του πειραματικού στο πρώτο ημιτελικό που ολοκληρώθηκε πριν από λίγη ώρα. Εδώ το σκορ είναι στο 29-35, προβάδισμα με 6 πόντων για το Κεραυνό, που γίνονται κατευθείαν 3, καθώς ο Χολέβας ευστοχεί σε τρίποντο στην πρώτη επίθεση του ΒΑΟ. 32-35, ένα πολύ όμορφο παιχνίδι με τις δύο ομάδες να εναλλάσσονται στην πρωτοπορία με αρκετές εναλλαγές στο σκορ και μεγάλα σερί και για τις δύο ομάδες. Το σκορ είναι τώρα στο 32-35 και ο Κεραυνός με τον Μόσχου και τώρα το Λάπα. Μαυροματίδης για τον Μόσχου που πετυχαίνει ένα ακόμα τρίποντο. 7 η προσωπική του πόντι στο συν 6 η διαφορά για τους φιλοξενούμενους. Χολέβας. Χολέβας παίρνει το φάουλ από τον Βαλαβανίδη. Είναι το δεύτερο. Να πούμε ότι τον αγώνα προσφέρουν το ΒΑΟ Basketball Camp 22 με 28 Ιουνίου στο κλειστό γυμναστήριο του ΒΑΟ και τα οπτικά Αγγελόπουλος. Νέα επίθεση στο Βυζαντινό με τον Χατζηνικολάου. Ο Καραγιαννίδης αστοχή σε σουτ 2 πόντων που επιχείρησε. Αγγελόπουλος για τον Κεραυνό. Μόσχου. Βαλαβανίδης. Κερδίζει φάουλα από τον Καραγιαννίδη. Έχει περάσει 1,5 λεπτό από την έναρξη της τρίτης περίοδου. Ο Κεραυνός προηγείται με 32-38. Ο ΒΑΟ κλέβει την μπάλα με τον Γαλανίδη που τρέχει και πετυχαίνει ένα εύκολο καλάθι. Ο Γαλανίδης με αυτούς τους πόντους γίνεται ο πρώτος σκόρερ της ομάδας του με 11 πόντους. 34-38. Μόσχου βρίσκει πολύ όμορφα το Μαυροματίδη που πετυχαίνει καλάθι και κάνει το 34-40. Καραγιαννίδης, Χολέβας, Λεπτοκαρίδης. Δεν βρίσκει τελικά τον Χατζηνικολάου. Η μπάλα είναι και πάλι στους παίκτες του Κεραυνού με τον Λάπα και τον Αγγελόπουλο. Μόσχου για 3. Αστοχή rebound από το ΒΑΟ τελικά. Και ο Χατζηνικολάου, Λεπτοκαρίδης. Καραγιαννίδης δεν καταφέρνει να πετύχει το καλάθι, κερδίζει όμως το φάουλ από το Βαλαβανίδη που είναι το τρίτο του. Να πούμε ότι 3 φάουλ και ο Καραγιαννίδης από το ΒΑΟ. Το πρώτο πρόβλημα για τον Ρούλη Αλμπάνη. Αποσύρεται κατευθείαν ο ψηλός του Κεραυνού. Στη θέση του ο Μάκης Παπαδόπουλος. Και ο ΒΑΟ απ' έξω με τον Λεπτοκαρίδη. Χολέβας. Παίρνει πολύ όμορφα την προσπάθεια μόνος του, αλλά αστοχή. Rebound από τον Αγγελόπουλο που θέλει να τρέξει. Βρίσκει το Μόσχου. Και τώρα Λάπας. Μόσχου. Μαυροματίδης. Παίρνει φάουλ από τον Τσάρο που μπήκε πριν από λίγο στο παιχνίδι. Μόσχου απ' έξω για τον Αγγελόπουλο. 7 λεπτά για τη λήξη τρίτης περίοδου. Αγγελόπουλος μόνος στην προσπάθεια. Τελικά δίνει στον Μάκη Παπαδόπουλο που
Δεν του κάνει το χατήρι η μπάλα και αστοχή. Παραμένει το 34-40. Ο Βάο με τον Λεπτοκαρίδη. Τσάρος. Χολέβας κόβεται από πίσω από το Μαυροματίδη. Η μπάλα όμως είναι και πάλι στο Βάο. Να θυμίσουμε και πάλι ότι ο Βάο έμαθε σήμερα ότι ανεβαίνει στη γάμα εθνική, καθώς είναι ο τρίτος της Ανθαϊκάς της προηγούμενης αγωνιστικής περίοδου. Από την άλλη μεριά ο Κεραυνός Αγίου Παύλου ανέβηκε στην ΑΕΚΑΣ ως δεύτερος και πρώτος του πρώτου ομίλου. Αγγελόπουλος, Λάπας, Παπαδόπουλος Μάκης. Με το Χολέβα μπροστά του, προσποιείται, κερδίζει φάουλ τελικά από το ψηλό του Βάο που είναι το δεύτερο. Διαμαρτυρίες από την εξέδρα. Ο Παπαδόπουλος είναι έτοιμος για βολές. Είναι εύστοχος στην πρώτη. 34-41. Έξω η δεύτερη. Παραμένει το σκορ σε αυτά τα επίπεδα. Με 10 πόντους από το ψηλό του Κεραυνού. 11 έχει ο Βαλαβανίδης. Είναι οι δύο πρώτοι σκορ της ομάδας των φιλοξενημένων. Τσάρος για το Βάο. Αστοχή rebound από το Μαυροματίδη και Αγγελόπουλος. Παπαδόπουλος βρίσκει το Λάπα και αυτό στο Μόσκου. Κρατάνε την μπάλα οι παίκτες του Κεραυνού. Τελικά ο Αγγελόπουλος σουτάρει για 3. Αστοχή rebound από τον Χολέβα. Γαλανίδης. Λεπτοκαρίδης για 3. Άστοχος. Αγγελόπουλος στο rebound. Τρέχει, βρίσκει τον Μόσκου για 3. Κακό σούτ, άστοχο. Rebound από τον Λεπτοκαρίδη που κρατάει τελικά την μπάλα. Από τα πόδια του Μόσκου βγαίνει για τον Κεραυνό. Time out το Βάο. 5-9 για τη λήξη τρίτης περίοδου. Σε λίγο και πάλι μαζί από το κλειστό των Σικιών. Ξανά στο κλειστό του Βάο. 5 λεπτά και 6 δευτερόλεπτα ακόμα για την τρίτη περίοδο. Η ομάδα του Κεραυνού Αγίου Παύλου προηγείται με 34-41. Ο Βάος σε νέα επίθεση με τον Τζάο να χάνει την μπάλα. Ο Κεραυνός θα είναι αυτός που θα συνεχίσει το παιχνίδι με τον Αγγελόπουλο. Λάπας βρίσκει τον Μόσκου. Μάκης Παπαδόπουλος για 3, άστοχος. Rebound από τον Καραγιαννίδη. Λεπτοκαρίδης, Καραγιαννίδης, Γαλανίδης. Μπαίνει μόνος του. Αστοχή, rebound από τον Τζάου που αστοχή και αυτός. Ο Αγγελόπουλος το rebound για τον Κεραυνό.
Φεύγει μόνος του. Βρίσκει το Μόσχο στη γωνία. Άστοχη προσπάθεια του παίχτη του Κεραυνού που κερδίζει το επιθετικό rebound και δίνει και πάλι στον Αγγελόπουλο. 7 δευτερόλεπτα ακόμα. Θα επιχειρήσει τρίποντο ο Μαυροματίδης, είναι άστοχος. Rebound από το Λεπτοκαΐδη. Παραμένει το 34-41. Διαφορά 7 πόντων για τον Κεραυνό Αγίου Παύλου. Και ο Βάο με τον Χολέβα τώρα. Λεπτοκαρίδης. Χολέβας με τον Μπάνκ Παπαδόπουλο πάνω του. Δεν καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα, κερδίζει όμως το επιθετικό rebound και λύγει ο χρόνος της επίθεσης για την ομάδα του Βάο. Παραμένει το 34-41 υπέρ του Κεραυνού που έχει και την κατοχή με τον Αγγελόπουλο. Λάπας βρίσκει πολύ έξυπνα τον Παπαδόπουλο και ένα ακόμα καλάθι για τον Κεραυνό. 34-43. Στο συν 9 η ομάδα του Αγίου Παύλου. Με 12 πετροπικούς πόντους από τον Παπαδόπουλο που είναι πλέον ο πρώτος σκόρερ. Λεπτοκαρίδης. Παπαδόπουλος. Χολέβας για 3 άστοχος. Ριμπάντα τον Παπαδόπουλο που πετυχαίνει το καλάθι. Είναι η πρώτη του πόντι 36-43. Στο συν 7 ο Κεραυνός Αγίου Παύλου. Με το Λάπα. Μπαίνει δίνει σε Παπαδόπουλο για 3. Αστοχή. Ο Βάο έχει την επίθεση. Λεπτοκαρίδης. Παπαδόπουλος κερδίζει το φάουλ. Και η μπάλα πέφτει για το Βυζαντινό. Με το Χολέβα τώρα. Παπαδόπουλος, Τσάρος, Χολέβας. Αλλάζει με τον Καραγιαννίδη. Και πάλι οι δύο παίχτες του Βάου αλλάζονται. Αστοχή ο Καραγιαννίδης. Κερδίζει λοιπόν τον Μαυροματίδης και δίνει στον Αγγελόπουλο. Λάπας για τον Μόσχου. Αγγελόπουλος. Άστοχο τρίποντο από τον Μόσχου. Νέα επίθεση για τον Κεραυνό. Λάπας για 3. Είναι άστοχος. Παραμένει το 36-43 πάντα υπέρ της ομάδας του Αγίου Παύλου. Λεπτοκαρίδης. Χολέβας. Καραγιαννίδης, Λεπτοκαρίδης. Χολέβας για 2. Έξω. Ριμπάντα το Μαυροματίδη. Αγγελόπουλος. Ένα λεπτό ακόμα για την τρίτη περίοδο. Το προβάδισμα για τον Κεραυνό συνεχίζεται. Φάουλ στον Παπαδόπουλο από το Λεπτοκαρίδη. Απ' έξω η μπάλα για τον Κεραυνό Αγίου Παύλου που ξαναμπαίνει ο Βαλαβανίδης στη θέση του Μαυροματίδη. Αν και έχει 3 φάουλ ο Γιώργος Βαλαβανίδης. Παίρνει την μπάλα τώρα. Έχει απέναντί του τον Παπαδόπουλο. Αγγελόπουλος για 3. Αστοχή rebound από τον Καραγιαννίδη και Λεπτοκαρίδης. 30 δεύτερα για τη λήξη της επίθεσης. Λεπτοκαρίδης αλλάζει με το Χολέβα. Για 3 ο Λεπτοκαρίδης, αστοχή. Λάπας. Βρίσκεται Παπαδόπουλο.
Κρατάει την μπάλα. Μόσχου. Αγγελόπουλος 9 δεύτερα ακόμα. 8. Θα μπει μόνος του. Θα χάσει την μπάλα. Και με αυτό το σκορ ολοκληρώνει την τρίτη περίοδος. 36-43. 7 οι πόντοι της διαφοράς για τον Κεραυνό Αγίου Παύλου. Μείνετε μαζί μας σε λίγο, τελευταία περίοδος του συγκλονιστικού αγώνα. Στο κλειστό του ΒΑΟ για την τελευταία περίοδο του συγκλονιστικού ημιτελικού για το κύπελλο Αντώνη της Εκάς μεταξύ του ΒΑΟ και του Κεραυνού Αγίου Παύλου. Οι φιλοξενούμενοι προηγούνται με 36-43, έχουν και την μπάλα με τον Αγγελόπουλο. Βαλαβανίδης βρίσκει τρύπα, αστοχή όμως, ριμπάνεται από τον Καραγιαννίδη. Χολέβας. Ο Χολέβας με τον Παπαδόπουλο. Λεπτοκαρίδης, Γαλανίδης. Παπαδόπουλος. Καραγιαννίδης για 2 εύστοχος. 38-43. Στο συν 5 η διαφορά για τον Κεραυνό. Που έχει την μπάλα με το Μόσκο. Αγγελόπουλος. Μαυροματίδης, Βαλαβανίδης. Βαλαβανίδης με τον Παπαδόπουλο πάνω του. Και double team από τον Γαλανίδη. Παίρνει το rebound και αστοχή ο Μόσκου. Ενώ έχει τελειώσει η επίθεση όπως φαίνεται. Η μπάλα είναι για τον ΒΑΟ. 9 λεπτά για τη λήξη του αγώνα. Και ο ΒΑΟ με το Λεπτοκαρίδη. Χολέβας. Καραγιαννίδης. Λεπτοκαρίδης με την πίεση του Εμπελόπουλου. Βρίσκεται δικά τον Παπαδόπουλο. 7 δεύτερα για την ολοκλήρωση της επίθεσης. Γίνεται λάθος από τις παίκτες του ΒΑΟ. Και η μπάλα στο Κεραυνό με το Λάπα. Που πρέπει να περνάει τη γραμμή τελικά. Μόσκου. Βαλαβανίδη. Λάπας. Αγγελόπουλο. Μόσκου. Βαλαβανίδης είναι εύστοχος. Μεγάλο καλάθι από τον έμπειρο παίκτη του Κεραυνού που ξαναγίνεται πρώτο σκόρερ της ομάδας του με 13 πόντους και ξαναφέρνει τη διαφορά στο συν 7 για τον Άγιο Παύλο. Και ενώ κλέψιμο από τους παίκτες των φιλοξενημένων με τον Αγγελόπουλο κατεβάζουν την μπάλα. Μπαίνει μόνος του, δεν καταφέρνει να πετύχει το καλάθι. Λεπτοκαρίδης. Εντυπωσιακή τάπα από το Μαυροματίδη, αλλά ο μικρός όμως παίκτης του ΒΑΟ κλέβει την μπάλα. Αυτή όμως καταλήγει στον Κεραυνό. Και μια επίθεση με τον Μόσχου τώρα. Μαυροματίδης, Αγγελόπουλος. Βαλαβανίδης. Η μπάλα είναι για τον Κεραυνό. 10 δεύτερα ακόμα.
για τη λήξη της επίθεσης. 7 και 20 για το τέλος του αγώνα. Το συν 7 για τον Κεραυνό παραμένει. 38-45. Μόσχου, Μαυροματίδης για 2. Airball. Γαλανίδης για το ΒΑΟ. Λεπτοκαρίδης. 7 λεπτά ακόμα. Λεπτοκαρίδης για 3. Αστοχή, κερδίζει το rebound. Αλλά η μπάλα καταλήγει τελικά στα χέρια των παιχτών του Κεραυνού και ο Λάπας δίνει στο Μόσχου. Μόσχου. Βαλαβανίδης. Παίρνει το φάουλ από τον Παπαδόπουλο. Στη γραμμή των βολών ο Βαλαβανίδης. Να πούμε ότι το παιχνίδι που προσφέρουν τα οπτικά Αγγελόπουλος και το ΒΑΟ Basketball Camp 22 με 28 Ιουνίου στο κλειστό του ΒΑΟ. Ο Βαλαβανίδης είναι εύστοχος στην πρώτη βολή. Αυξάνει τη διαφορά στο συν 9 τώρα, καθώς πέτυχε και τη δεύτερη. 38-47. Ο ΒΑΟ με το Χολέβα. Γαλανίδης. Χολέβας. Χάνει την μπάλα και ο Αγγελόπουλος τρέχει. Λάπας. Βαλαβανίδης. Αγγελόπουλος 11 δεύτερα ακόμα για την ολοκλήρωση επίθεση του Κεραυνού που δεν βιάζεται, δεν έχει λόγο. Μόσχου. Κερδίζει φάουλ από το Λεπτοκαρίδη. Απ' έξω η μπάλα, τρίτο φάουλ και για τον παίχτη του ΒΑΟ. Μετά τον Καραγιαννίδη και ο Λεπτοκαρίδης έχει 3 φάουλ. Μαυροματίδης είναι εύστοχος σε σούτ 2 πόντων. Η διαφορά σε διψήφιο αριθμό για τον Κεραυνό στην 11. 38-49. 5 και 45 ακόμα. Γαλανίδης. Λεπτοκαρίδης για 3. Αστοχή rebound από τον Κεραυνό. Μαυροματίδης. Βαλαβανίδης. Μόσχου. Βαλαβανίδης για 2. Είναι άστοχος rebound από ποιον τελικά γίνεται μεγάλη μάχη. Κερδισμένος είναι ο Μαυροματίδης που δίνει στον Αγγελόπουλο. Νέα επίθεση για τον Κεραυνό. Μαυροματίδης, Αγγελόπουλος, Μόσχου. Δεν του κάνει το χατήρι μπάλα, κερδίζει όμως το επιθετικό rebound το Μαυροματίδης που αστοχεί. 4 και 50 η μπάλα για το ΒΑΟ. Λεπτοκαρίδης. Χολέβας. Δεν καταφέρει να πετύχει το καλάθι και κερδίζει επιθετικό rebound από Παπαδόπουλος. Κόβεται εντυπωσιακά από τον Βαλαβανίδη. Τεχνική ποινή στον Παπαδόπουλο από τον κύριο Σιταρίδη. Είναι το δεύτερο φάουλ για τον παίκτη του ΒΑΟ. Που θα εκτελέσει ο Λάπας αν είναι στη γραμμή των βολών για μία βολή και η μπάλα απ' έξω για τον Κεραυνό Αγίου Παύλου. Ο Λάπας είναι εύστοχος. Κάνει το 38-50 και ο Κεραυνός με τον Αγγελόπουλο σε μία ακόμα αργή επίθεση. Καθώς είναι οδηγία του προπονητή του να μην βιαστούν, δεν υπάρχει λόγος. Διαφορά 12 πόντων είναι πολύ μεγάλη. Βαραβανίδης για 2. Αστοχή rebound το Μαυροματίδη ανάμεσα στις 3 παίκτες. Μόσχου.
Ξανά ήρεμη επίθεση, Τσιγανή. Ο Βαλαβανίδης πετυχαίνει ένα ακόμη καλάθι. Στο συν 14 ο Κεραυνός. 17 η προσωπική πόντη του Βαλαβανίδη που κάνει μεγάλο παιχνίδι. Χατζηνικολάου για το Βάο. Μπαίνει μόνος του. Πετυχαίνει το καλάθι. 40-52. 3 και 35 ακόμα. Αγγελόπουλος για τον Κεραυνό που έχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Μαυροματίδης. Μόσκου. Μαυροματίδης για 3. Αστοχή ριμπάουντ από το Χολέβα. 3 και 10 για τη λήξη του αγώνα του μεγάλου ημιτελικού μεταξύ του Βάου και του Κεραυνού Αγίου Παύλου που παρακολουθούμε ζωντανά από το κλειστό του μαστήριο του Βάου στις Σικές. Γαλανίδης αστοχή. Και η μπάλα για τον Κεραυνό. Αλλαγές από τον Χρήστο Χατσί. Αλλαγή μάλλον. Περνάει ξανά ο Θεοδόρου. Στη θέση του Γαλανίδη. 3 λεπτά ακόμα η μπάλα στον Κεραυνό με τον Αγγελόπουλο. Βαλαβανίδης, Λάπας. Αγγελόπουλος. Θα πάει μόνο στην προσπάθεια. Θα αστοχίσει. Ριμπάουντ από το Καρύδι. Χολέβας. Λεπτοκαρίδης. Κρατάει την μπάλα. Βρίσκει το Χολέβα. Θεοδόρου για 3, αστοχή, ριμπάουντ το Βαλαβανίδη. Αγγελόπουλος, Λάπας. 2 λεπτά για τη λήξη του αγώνα. Ο Κεραυνός Αγίου Παύλου είναι το μεγάλο φαβορί για την προάκριση στο μεγάλο τελικό του κυπέλλου αντρών της ΕΧΑΣ, όπου θα αντιμετωπίσει τη Χαλκιδόνα. Εύστοχο τρίποντο από το Μόσκου που λογικά καθαρίζει το παιχνίδι. Στο συν 15 η διαφορά. 1 και 48 ακόμα. Ο Βάο απαντάει με τον Χατζηνικολάου. 43-55. 1 και 35. Αγγελόπουλος κερδίζει φάουλ. Η μπάλα απ' έξω. 43-55 η διαφορά των 12 πόντων για τον πείραμα για τον Κεραυνό Αγίου Παύλου που ήταν πολύ καλύτερος μετά τη δεύτερη περίοδο. Λογικά θα είναι η ομάδα που θα προχωρηθεί στο μεγάλο τελικό του κυπέλλου αντρών της ΕΧΑΣ. Μόσκου κάνει βήματα. 1 και 16. Η μπάλα και πάλι για το Βάο. Το 43-55 παραμένει. Λεπτοκαρίδης. Αλλάζει με τον Χολέβα και κάνει και δείχνει το φάουλ και πετυχαίνει και το καλάθι. Έξι προσωπική πόντη Λεπτοκαρίδη. 45-55 στο συν 10 ο Κεραυνός. Time out από τον προπονητή του Κεραυνού Αγίου Παύλου, το Ούλα Αλμπάνη, σε λίγο και πάλι μαζί από το Βάο.
Ξανά στο ΒΑΟ. 1 και 10 για τη λήξη του αγώνα. Προβάδισμα 10 πόντων για τον Κεραυνό Αγίου Παύλου. 45-35. Ο Λεπτοκαρύβης ήταν άστοχος στο σουτ στη βολή που επιχείρησε μετά το φάουλ που κέρδισε. Ο Κεραυνός έχει μεγάλο πλεονέκτημα για την νίκη, καθώς απομένουν 58 δευτερόλεπτα και προηγείται με 45-55. Να πούμε ότι η νικήτρια ομάδα θα αντιμετωπίσει Χαλκιδόνα στο τελικό. Φάουλ στον Αγγελόπουλο και βολές για τον παίκτη του Κεραυνού. Τέταρτο φάουλ από τον Θεοδόρο. Παραμένει το 45-55. Αγγελόπουλος είναι εύστοχος στην πρώτη βολή. Πετυχαίνει τον τρίτο προσωπικό του πόντο. Έξω η δεύτερη. 45-56. Ο ΒΑΟ σε μία από τις τελευταίες επιθέσεις του αγώνα με τον Λεπτοκαρίδη. Κάνει φάουλ ο Μαυροματίδης. Η μπάλα είναι απ' έξω, καθώς ο Κεραυνός Αγίου Παύλου έχει μόλις 2 φάουλ στην τελευταία περίοδο, οπότε λογικά θα κάνει και άλλα προκειμένου να εξαντλήσει το χρόνο. Άστοχο τρίποντο από τον Λεπτοκαρίδη. Όλα έχουν τελειώσει. Ο Κεραυνός θα είναι η δεύτερη ομάδα του μεγάλου τελικού. Λεπτοκαρίδης, ο Χολέβας για 3. Είναι εύστοχος. 30 δεύτερα ακόμα. Ο ΒΑΟ μειώνει 48-56. Time out από τον Κεραυνό. 30 δεύτερα ακόμα. Σε λίγο και πάλι μαζί στο κλειστό του ΒΑΟ. Ξανά στο ΒΑΟ, 30 δευτερόλεπτα ακόμα για τη λήξη του αγώνα. Ο Κεραυνός Αγίου Παύλου προηγείται με 48-56. Έχει και την μπάλα με τον Μόσκου. Κατευθείαν γίνει το φάουλ από τον Χατζηνικολάου. Ο Μόσκος του βολές. 28 δεύτερα, 48-56. Προβάδισμα 8 πόντων για τον Κεραυνό Αγίου Παύλου, που είναι με το ένα πόδι στον μεγάλο τελικό. Μόσκου, ευστοχή στη βολή. 48-57. Μέσα και η δεύτερη. 48-58. Και νέο time out, αυτή τη φορά από τον προπονητή του ΒΑΟ.
Πάλι στο ΒΑΟ, 28 δεύτερα ακόμα για τη λήξη του αγώνα, όλα έχουν κρυθεί. Ο Κεραυνός Αγίου Παύλου θα είναι η ομάδα που θα αντιμετωπίσει τη Χαλκιδόνα στο μεγάλο τελικό του κυπέλλου των της ΕΧΑΣΤ, που θα διεξαχθεί λογικά την άλλη εβδομάδα. Απομένουν 28 δευτερόλεπτα. Ο Χολέβας είναι στη γραμμή των βολών για το ΒΑΟ, που είναι πίσω με 48-58. Να πούμε τον αγώνα προσέφεραν το ΒΑΟ Basketball Camp 22 με 27 Ιουνίου στο ΒΑΟ και τα οπτικά Αγγελόπουλος. Ο Χολέβας είναι εύστοχος στην πρώτη βολή, 49-58. Έξω η δεύτερη, παραμένει το σκορ στα ίδια επίπεδα και ενώ ο φάουλ αυτή τη φορά από τους παίκτες του ΒΑΟ, δικαίωμα για βολές στον Μόσχου. 22 δεύτερα. 49-58 μπροστά ο Κεραυνός Αγίου Παύλου. Ο Μόσχου είναι εύστοχος στην πρώτη βολή. Στο συν 10 Κεραυνός. Έξω η δεύτερη, παραμένει το σκορ στα ίδια επίπεδα. Ο ΒΑΟ με τον Λεπτοκαρίδη, τρίποντο από τον Παπαδόπουλο άστοχο, από τον Χολέβα συγγνώμη, και θα ολοκληρωθεί ο αγώνας όπως όλα δείχνουν, με το Μόσχο να κρατάει την μπάλα. Μεγάλος νικητής ο Κεραυνός Αγίου Παύλου με 49-59 είναι η ομάδα που θα αποκλειθεί στο μεγάλο τελικό του κυπέλλου Αντρών της ΕΧΑΣ. Θα αντιμετωπίσει τη Χαλκιδόνα λογικά την επόμενη εβδομάδα. Θα μάθουμε σε λίγες μέρες από την ΕΧΑΣ πότε θα γίνει το παιχνίδι. Να πούμε ότι η νίκη ήταν δίκαια για τον Κεραυνό Αγίου Παύλου, που ήταν καλύτερος μετά τη δεύτερη περίοδο. Να δώσουμε και λίγο τους πρώτους σκόρους των δύο ομάδων. Από τον Κεραυνό, Βαλαβανίδης 17 πόντους, ο Μόσκου με 13 και ο Παπαδόπουλος με 12. Από το ΒΑΟ πρώτο σκόρ ήταν ο Χολέβας με 13. Ακολούθησε ο Καραγιαννίδης με 12 και ο Γαλανίδης με 11. Να υπενθυμίσουμε ξανά τους χορηγούς της μετάδοσης που ήταν το ΒΑΟ Basketball Camp και τα οπτικά Αγγελόπουλος, και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την Τρίτη το βράδυ από το κλειστό της Σταυρούπολης, το Final Four του πρωταθλήματος νέων της ΕΧΑΣ με τους δύο ημιτελικούς. Καληνύχτα, καλό βράδυ από το κλειστό δημαστήριο του ΒΑΟ.